Πώς σας φαινόταν μια συσκευή με 48 MP κάμερα, Snapdragon 660, 6,3 ίντσες οθόνη με water drop notch, bezel-less design και τιμή μόλις 130 ευρώ. Αυτό λοιπόν είναι το Redmi Note 7, το οποίο μόλις προχθές ανακοίνωσε η Xiaomi. Και στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω ό,τι γνωρίζουμε μέχρι στιγμής για αυτήν εδώ τη συσκευή. Ας ξεκινήσουμε. Για αρχή η συσκευή έχει 6,3 ίντσες οθόνη Full HD Plus τύπου IPS LCD με water drop notch και αναλογίσεις είναι 19,5 προς 9. Στο πίσω μέρος της συσκευής έχουμε γυάλινη πλάτη η οποία προστατεύεται από Gorilla Glass 5, gradient color όπως αρμόζει το trend της εποχής. Φυσικά πίσω θα βρούμε τον αισθητήρα δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Έχουμε το Dual Camera Setup, το οποίο προεξέχει από το σώμα της συσκευής όπως και στο Redmi Note 5 και φυσικά έχουμε και το Dual Tone LED Flash. Παρόλο το πιο premium design και την μεταλλική κατασκευή, να σας πω ότι οι αναφορές λένε ότι το frame της συσκευής δεν είναι μεταλλικό, αλλά είναι πλαστικό αυτή τη φορά. Έχουμε ένα συμβιβασμό σε αυτό το κομμάτι από την Xiaomi. Στο κάτω μέρος φυσικά θα βρούμε τα μεγάφωνα της συσκευής. Αυτή τη φορά έχουμε θύρα φόρτισης τύπου USB Type-C και όχι micro USB όπως στο Redmi Note 5, επιτέλους Xiaomi. Παρ' όλα αυτά παιδιά έχουμε και θύρα ακουστικών τύπου 3,5 χιλιοστών, τύπου jack δηλαδή, και φυσικά δεν είναι και τόσο αυτονόητο βασικά. Στο πάνω μέρος έχουμε και αισθητήρα υπερήθρων, ο οποίος είναι καλοδεχούμενος και μας λείπει από κάποιες συσκευές της Xiaomi τώρα τελευταία. Όσον αφορά την μπαταρία, να σας πω παιδιά ότι δεν έχει γίνει κανένα συμβιβασμό στο Redmi Note 7. Η συσκευή εξοπλίζεται με μια μπαταρία 4.000 mAh και επίσης έρχεται με ταχυφορτιστή τύπου Quick Charge 4, κάτι το οποίο σημαίνει ότι θα φορτίζει πάρα πολύ γρήγορα την συσκευή σας. Ας περάσουμε όμως και στο πιο ενδιαφέρον κομμάτι της συσκευής, το οποίο δεν είναι άλλο από την κάμερα των 48 MP. Η συσκευή εξοπλίζεται με τον GM1 αισθητήρα της Samsung, ο οποίος υποτίθεται ότι είναι 48 MP και λέω υποτίθεται καθώς διαβάζω ότι τα 48 MP επιτυγχάνονται μέσω λογισμικού και δεν είναι πραγματικά. Σε αυτό το σημείο παιδιά να σας πω ότι και το socket, το Snapdragon 660 δεν υποστηρίζει κάμερες άνω των 25 MP, οπότε καταλαβαίνουμε ότι το αποτέλεσμα δεν είναι πραγματικό. Η πραγματική ανάλυση είναι 12 MP και γίνεται επεξεργασία μέσω του λογισμικού για να επιτύχουμε το αποτέλεσμα την έξοδο του 48 MP. Σε αυτό το κομμάτι παιδιά να σας πω ότι αναμένουμε και ένα μοντέλο Pro, Redmi Note 7 Pro, το οποίο θα εξοπλίζεται με τον 48 MP αισθητήρα της Sony, τον IMX586, ο οποίος θα έχει πραγματικά 48 MP, κάτι που μας λέει ότι σίγουρα θα έχουμε αναβάθμιση και στο socket, γιατί είπαμε ότι ο Snapdragon 660 δεν υποστηρίζει αυτή την ανάλυση, οπότε μάλλον θα πάμε ή στον Snapdragon 710 ή στον ολοκένουργιο Snapdragon 765. Επίσης έχουμε και ένα δεύτερο αισθητήρα 5 MP, ο οποίος αναλαμβάνει την πληροφορία του βάθους ώστε να έχουμε το Portrait Mode, ενώ για την selfie κάμερα δεν έχουμε κάτι σπουδαίο, κάτι που να μας εκπλήσει. Έχουμε μια τυπική selfie κάμερα των 13 MP με διάφραγμα f-stop 2. Όσον αφορά το hardware και τις επιδόσεις συσκευής παιδιά, το ακούσατε και προηγουμένως, έχουμε Snapdragon 660, αξιόλογο chipset, πέρυσι θεωρούταν upper mid-range, φέτος θεωρείται mid-range. Οι επιδόσεις του για τους αριθμολάγους του Antutu είναι γύρω στις 147.000, κάτι που σημαίνει ότι σίγουρα θα μπορείτε να παίξετε όλα τα παιχνιδάκια, όλα τα απαιτητικά παιχνίδια. Η συσκευή έρχεται με 3 διαφορετικές εκδόσεις RAM, 3 GB RAM, 4 GB RAM και 6 GB RAM. Ο εσωτερικός χώρος αποθήκευσης ξεκινάει από 32 και φτάνει ως τα 64 και φυσικά έχουμε και επέκταση μέσω κάρτας μνήμης, κάτι το οποίο είναι καλοδεχούμενο και μας λείπει από τις ναυαρχίδες της Xiaomi. Σε αυτό το σημείο παιδιά να σας πω ότι η συσκευή θα κυκλοφορήσει σε 3 χρωματικές εκδόσεις, gradient color όπως είπαμε, μαύρη έκδοση, μπλε έκδοση και χρυσή έκδοση, η οποία ναι μεν χρυσή τη βλέπω στα κινεζομάγαζα, πιο πολύ για κόκκινο ροζ μου κάνει παρά για χρυσή, κατά αντίστοιχο και με το purple, το mauve χρώμα
του Honor 8H, το οποίο μόνο purple δεν είναι, αλλά είναι πιο πολύ ροζοκόκκινο. Κεραμιδό κανέλο κοραλοκόκκινο, η επιχείρηση Μυραράκη, όχι μόνο στο χειροποίητο χαλί. Αυτά και με τη Μυραράκη. Ας συνεχίσουμε το βίντεό μας. Ένα άλλο κομμάτι, παιδιά, της παρουσίασης του Redmi Note 7 είναι ανακοίνωση από την εταιρεία ότι η σειρά Redmi γίνεται ένα ξεχωριστό brand, όπως και η σειρά Pocophone. Αυτό σημαίνει όμως, παιδιά, ότι θα δούμε μια ολόκληρη γκάμα συσκευών από την Redmi. Θα δούμε mid-range συσκευές, θα δούμε low budget συσκευές, αλλά θα δούμε και ναυαρχίδες. Ο CEO της Xiaomi είπε πως πιστεύει ότι δεν θα κανιβαλίζονται οι πωλήσεις των δύο αυτών brand, καθώς οι συσκευές θα έχουν πολύ καλή τιμή. Αυτό που μπορώ να σας πω εγώ είναι ότι πιστεύω ότι όντως δεν θα κανιβαλίζονται οι πωλήσεις των συσκευών αυτών, γιατί ήδη κανιβαλίζονται οι πωλήσεις των συσκευών της Xiaomi μεταξύ τους. Βλέπουμε πάρα πολύ συχνά να βγαίνουν συνέχεια νέα μοντέλα, παραλλαγές μοντέλων τα οποία ήδη κυκλοφορούν στην αγορά. Έχει μπερδευτεί πάρα πολύ το καταναλωτικό κοινό και αποφάσισε η Xiaomi να κάνει και ένα νέο brand, οπότε θα δούμε ακόμα περισσότερα μοντέλα, ακόμα περισσότερο μπέρδεμα. Σίγουρα όμως θα τις ξεχωρίζουμε τις συσκευές, γιατί οι μεν θα λέγονται MI, ενώ οι άλλες θα λέγονται Redmi. Αυτές λοιπόν, παιδιά, ήταν οι πληροφορίες που είχα για το Redmi Note 7. Ελπίζω σύντομα να δούμε το smartphone και στο κανάλι μας για ένα unboxing, σίγουρα κάποιο τεστ ταχύτητας και συγκριτικό κάμερας. Προς το παρόν κυκλοφορεί βασικά η κινέζικη έκδοση σε κάποια καταστήματα. Δεν σας συνιστώ να αγοράσετε την κινέζικη έκδοση και να περάσετε global ROM. Σας συνιστώ να κάνετε λίγη υπομονή, να έρθει το Redmi Note 7 και στην Ελλάδα, να κυκλοφορήσει και η global έκδοση. Και κάτι ακόμα όσον αφορά τη τιμή. Ναι, μεν ανακοινώθηκε στα 130 ευρώ ή 130 δολάρια στην Κίνα, αλλά ποτέ δεν βλέπουμε αυτές τις τιμές πραγματικά. Σίγουρα θα μπει ένα καπέλο και στα κινεζομάγαζα και σίγουρα θα μπει πολύ μεγάλο καπέλο και από τον εισαγωγέα στην Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι αυτή η τιμή των 130 ευρώ έρχεται μετά από 4-5 μήνες κυκλοφορίας και στα κινεζομάγαζα αλλά και στο Scrooge. Ελπίζω να σας άρεσε, παιδιά, το βίντεό μου για το πολυαναμενόμενο Redmi Note 7. Γράψτε μου τη γνώμη σας και εσείς για αυτήν εδώ τη συσκευή και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Μην φύγετε όμως ακόμα, έχουμε και bonus. Και φυσικά, αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.